Η εφαρμογή Notebook σας επιτρέπει να εισάγετε τις δικές σας εικόνες, animations και ήχους. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο όταν δεν βρίσκετε αυτό που ψάχνετε στη συλλογή του δείγματος συλλογής. Για παράδειγμα, εδώ θέλω να χρησιμοποιήσω μια εικόνα που βρήκα στο διαδίκτυο σαν μέρος του μαθήματός μου. Για να το κάνω αυτό, ανοίγω το πρόγραμμα περιήγησης ιστοσελίδων που χρησιμοποιώ και ψάχνω για την εικόνα που θέλω. Μόλις βρω αυτό που θέλω, κάνω δεξί κλικ και την αποθηκεύω στην επιφάνεια εργασίας μου. Νάτι. Τώρα, για να εισάγω αυτή την εικόνα στο μάθημά μου, ανοίγω την εφαρμογή Notebook και κάνω κλικ στην εισαγωγή και μετά κάνω κλικ στο αρχείο εικόνας. Θα παρατηρήσετε ότι υπάρχει λίστα με άλλα είδη περιεχομένου που μπορείτε να εισάγετε επίσης. Αυτό σας ανοίγει ένα παράθυρο που σας επιτρέπει να επιλέξετε ποιο αρχείο να εισάγετε. Έχω αποθηκεύσει το αρχείο στην επιφάνεια εργασίας μου, οπότε πρέπει να σιγουρευτώ ότι ο συγκεκριμένος φάκελος είναι επιλεγμένος. Μόλις έχω επιλέξει το αρχείο, κάνω κλικ στο άνοιγμα. Αυτό μου εισάγει την εικόνα στο μάθημά μου.